Πες το στην κυρία Στέλλα. Καθημερινά μαζί σας. Μα περιμένετε. Το είδατε αυτό? Η κυρία Στέλλα λέγεται Στέλλα Σολομίδου. Ισολομίζουν σε κρύα νερά, με θερμοκρασία από 2 μέχρι 9 βαθμούς Κελσίου. Ο Άντερς Κέλσιος διετέλεσε καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Ουψάλα. Το Πανεπιστήμιο της Ουψάλα είναι το αρχαιότερο σε ολόκληρη τη Σκανδιναβία, αφού ιδρύθηκε το έτος 1477. Το έτος 1477 αντιστοιχεί στο έτος 882 με 883 στο Ισλαμικό ημερολόγιο. 882 πλην 883 κάνει -1. Το -1 είναι αρνητικός αριθμός. Οι αρνητικοί αριθμοί συμβολίζονται με μαύρη ράβδο στο κινέζικο βιβλίο Jiuzhang Sansu. Η ποιμαντορική ράβδος είναι σύμβολο της αχιεροσύνης στην χριστιανική εκκλησία, γενικά, αντίγραφο του κήρυκαιου του Θεού Ερμή. Ο Θεός Ερμής θεωρούταν προστάτης των κλεφτών. Ο Άκης Τσοχατσόπουλος γεννήθηκε το 1939. 1 και 9 και 3 και 9 κάνει 22. 1939 πλην 22 ισούται με 1917. 1 και 9 και 1 και 7 κάνει 18. 1 συν 8 ίσον 9. 9 είναι οι Απόστολοι. Χωρίς τον Πέτρο, τον Ιωάννη και τον Φίλιππο. 9 γράμματα έχει το όνομα Γκαρνέριν. Ο Μαξιμιλιανός Γκαρνέριν ήταν ένα αξιοσημείωτο μέλος των Ιλουμινάτι. Η κυρία Στέλλα είναι Ιλουμινάτι. Επιβεβαιώθηκε. Για να μάθεις την αλήθεια για τους Ιλουμινάτι, κάνε subscribe.